γέμισε τον Ποπούλη και φαίνεται. Και φαίνεται ο Ποπούλης μας έχουμε γίνει ρεντίκολο του κόσμου και της γειτονιάς. Ρεζίλοι γίναμε. Δεν τονόμαστε. Δεν τονόμαστε. Άρχισε η εξερεύνηση. Ναομίτσα. Η Ναομίτσα πλέον θα είναι σε αυτό το δωμάτιο. Τι είναι μπράβο, ποιος είναι εκεί από πίσω? Ποιος είναι πίσω από την πόρτα? Άχου, η Ναομίτσα είναι. Τι μυρίζεις? Τι μυρίζει ο ποπός σου, μπράβο? Τι περιμένεις? Την ακούς την Ναομίτσα, μπράβο? Δυστυχώς που λέει και ο Ταθούλης. Αν είχαμε την δυνατότητα να ανοίξουμε την πόρτα. Ποιος είναι? Ποιος είναι, μπράβο? Τι θα κάνεις τώρα? Τι θα κάνει ο ποπός σου? Λέγε αηδία του κόσμου, λέγε. Τι θες? Για να σε δούμε να καμαρώσουμε τον ποπό σου που τεντώνεται και περπατάει. Είδες, Ναομίτσα, έχεις και θέα. Τι άλλο θέλει ο ποπός σου? Τι άλλο θέλει? Κοίτα, Ναομίτσα, τι μπορείς να βλέπεις έξω. Διάβολο. Χάδια και τρυφερότητα. Είσαι πολύ χαδιά, ραγάτα, και το Τζόνσον δουλεύει πάρα πολύ καλά. Σε σωστούς ρυθμούς. Ακούμε το Ρεναλντί του, είναι καταπληκτικό. Ακούγεται πολύ ρυθμικό και έντονο. Καλή κουλουράκια που θα κάνει η Ναομίτσα με εδώ πέρα. Έρχονται και τα Χριστούγεννα. Οπότε, βάσει της παραδόσεως, πρέπει να κάνεις και κουλουράκια, να ζυμώσεις, αγάπη μου. Ψυχή μου, καρδιά μου. Φορά η Ναομίτσα νιώθει την εμπειρία του κλιματιστικού. Αυτό θα πει, αυτή είναι μια ανθρώπινη εφεύρεση, Ναομίτσα, που όταν κάνει κρύο έξω μέσα το σπίτι είναι ζεστό και όταν έξω έχει ζέστη, μέσα το σπίτι είναι δροσερό. Κατάλαβες? Οπότε ο ποπός μας δεν ταλαιπωρείται. Είναι ποπός παντός καιρού και αντέχει ο Ποπούλης. Και είναι, τώρα άμα θες ξαναπήγαινε έξω στις αλητίες. Μέσα θα είσαι, μέσα ισόκλειστη στο μοναστήρι. Μετά από αυτό που πάθαμε δεν ξαναβγαίνει ο ποπός έξω. Τελείωσε.